Αγαπητοί φίλοι του Κιθαρολόγιου, χαίρετε. Μια λίγα ενδιαφέρουσα εκπομπή απόψε για τους φίλους του Κιθαρολόγιου. Ο κιθαριστής αλλά και πολυοργανίστας Αλέξανδρος Ζέρβας είναι κοντά μας να μας παρουσιάσει τους προκατόχους, τους προγόνους της κλασικής κιθάρας. Αγαπητέ Αλέξανδρε, καλώς ήλθες στο Κιθαρολόγιο. Καλησπέρα Γιώργο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δίνεις μια ευκαιρία να παρουσιάσω τα όργανα αυτά, τα οποία είναι άγνωστα στους κιθαριστές, παρότι είναι οι πρόγονοι της κιθάρας και θα έπρεπε όλοι να γνωρίζουμε αυτά τα όργανα, επειδή ίσως δεν είναι και στην κουλτούρα μας τόσο πολύ, δεν τα χρησιμοποιούμε. Ενώ υπάρχουν άπειρα κομμάτια που θα μπορούσαμε να παίξουμε στην κιθάρα, που είναι γραμμένα για λαούτο αναγεννησιακό, για βιχουέλα ή για αναγεννησιακή κιθάρα, που θα μπορούσαν όλα αυτά να έχουμε ένα ρεπερτόριο μέσα από την αναγέννηση και τον μπαρόκ χιλιάδων κομματιών. Βέβαια είναι μια δύσκολη μουσική η αναγέννηση και τον μπαρόκ που θα πρέπει να σ' αρέσει για να μπορείς να εντρυφείς πάνω σε αυτήν. Πάντως πιστεύω ότι υπάρχει κόσμος που θα ήθελε και θα μπορούσε να διαβάσει και με πιστότητα και να παρουσιάσει πολύ πιστά τα όργανα, τις παρτιτούρες και τα κείμενα που έχουν γραφτεί την εποχή εκείνη. Πολύ ενδιαφέροντα όσα μας είπες και ελπίζω να γίνουμε όλοι σοφότεροι. Βέβαια κάποιοι από εμάς είχαμε τη χαρά να ακούσουμε μια εξαιρετική παρουσίαση που έκανες πρόσφατα σε ένα φεστιβάλ κιθάρας, στις γιορτές κιθάρας για να Να είναι σε διακόψω. Ένα εξαίρετο φεστιβάλ με πολύ υψηλό επίπεδο και από δασκάλους και από κιθαριστές και από διαγωνισμούς. Ήταν δηλαδή μια γιορτή, πραγματική γιορτή κιθάρας. Να σε Το καλά, οποίο το Αλέξανδρε. ευχαριστηθήκαμε όλοι, πιστεύω. Να σε καλά, Αλέξανδρε. Και ξέρω πόσο έχει συμβάλει πολύ εσύ σε αυτό, το να δημιουργηθεί αυτό το φεστιβάλ. Εντάξει, αλλά νομίζω ότι είναι μια συλλογική προσπάθεια. Η παρουσίασή σου ήταν εξαιρετική και ας σταθούμε τώρα εκεί γιατί Ευχαριστώ. ο κόσμος που ήταν εκεί το γνωρίζει πράγματα και τα λοιπά. Λοιπόν, Αλέξανδρε, πριν ξεκινήσουμε για την εξειδικευμένη γνώση που θα μας προσφέρεις, πες μας μερικά πράγματα για το ξεκίνημά σου. Εγώ, Γιώργο μου, ξεκίνησα κιθάρα τελείως, πώς να το πω, χωρίς να το σκεφτώ ιδιαίτερα. Ο πιτσιρικάς. Είχε ο αδερφός μου φτιάξει ένα ραδιοφωνικό σταθμό εδώ στην Αργυρούπολη που μέναμε και άκουγα συνέχεια μουσική, ήμουν πολύ μικρός. Και έπαιρνα ένα ξύλο κάποια στιγμή, του έβαλα δύο-τρεις πάκους και άρχισα να κάνω ότι παίζω κιθάρα και να τραγουδάω. Με είδε η μητέρα μου, μου λέει, θες, μου λέει, να πάρω μια κιθάρα. Λέω, πολύ ευχαρίστως. Και εδώ στην Αργυρούπολη είχαμε τον αδερφό του Παπαγρηγορίου του Κώστα, γνωστός από το μουσικό οίκο, ο οποίος τότε πουλάγε κασέτες, Τους δίσκους. χαιρετισμούς μας στον Κώστα Παπαγρηγορίου και στον Χαρή Κώστα. Λαονάκα που τόσο βοηθούν και στέκονται πλάι στους Ακριβώς. κιθαρίστες. Ναι, ναι. Εμένα βέβαια ο Παπαγρηγορίου με στήριξε πάρα πολύ και θα σου εξηγήσω τον λόγο. Και ήταν ο αδερφός του Παπαγρηγορίου εκεί και πουλάγε μαζί με τους δίσκους και τις κασέτες κάποιες κιθάρες. Και πήγε η μητέρα μου να μου πάρει μια κιθάρα και τη λέει ο Δημήτρης ήταν ο αδερφός του Κώστα, λέει, θέλει να μάθει σε δάσκαλο ή θέλει απλά να παίζει. Και λέει η μητέρα μου, έχει δάσκαλο. Ναι, λέει, είναι ο αδερφός μου. Μένει στην Αργυρούπολη ο Παπαγρηγορίου. Και έκανε τότε κάποια μαθήματα έτσι ιδιαίτερα, γιατί δεν υπήρχε ούτε οδείο. Ήταν η Αργυρούπολη τότε ήταν χωριό. Δεν υπήρχε ούτε οδείο, ούτε τίποτα. Και έτσι λοιπόν ξεκίνησα την κιθάρα στον Κώστα του Παπαγρηγορίου. Δηλαδή ο δάσκαλός μου ουσιαστικά μέχρι τη μέση σχολή ήταν ο Κώστας του Παπαγρηγορίου. Όλη η τεχνική δηλαδή που είχα πάρει από την κιθάρα την είχα πάρει από τον Κώστα. Μετά ξεκίνησα μετά από τον Κώστα, επειδή έπρεπε κάποια στιγμή με είδε ότι προχωρούσα και αυτά και μου είπε ότι έπρεπε να πάω σε κάποιο οδείο έτσι ώστε να πάρω κάποιο πτυχίο αργότερα. Και με έστειλε τότε στον Χαράλαμπο τον Εχμετσόγλου, που στο ελληνικό οδείο, που ήταν ένας εξαίρετος δάσκαλος, πραγματικά εξαίρετος και ένας απόλυτος ερμηνευτής. Εκεί κοντά του έμαθα ότι δεν παίζω απλώς κιθάρα, αλλά αυτό που παίζω πρέπει να το βγάζω από την ψυχή μου. Και ένας συγκλονιστικά ευγενικός άνθρωπος.
συγκλονιστικά ευγενικός, μπορεί να μην ήταν ιδιαίτερα δεξιοτέχνης σαν κιθαρίστας, ήταν όμως μουσικός. Και αυτό που μου έμαθε ο Εκμετσόγλου ήταν ότι και 10 νότες να κάνεις λάθος, αν παίξεις με την ψυχή σου και βγάλεις αυτό που θες να βγάλεις, ο κόσμος από κάτω θα το εκτιμήσει και θα το ευχαριστηθεί. Ας κάνεις και λάθη, δεν πειράζει. Ήταν αυτής της άποψης, την οποία την έχω και εγώ ακόμα αυτή την άποψη και τη λέω στους μαθητές μου. Μετά, βέβαια, με το θάνατό του Εκμετσόγλου δεν είχα προλάβει να ολοκληρώσω τις σπουδές και πήγα στο Γεράσιμο Μιλιαρέτσι στο Ορφείο, όπου εκεί πήρα και το πτυχίο της κιθάρας. Το 1991. Μάλιστα είχα πέσει και στην περίοδο τότε που ήταν επιτροπές του Υπουργείου και ήταν, δηλαδή, στο πτυχίο μου έχω Μπουντούνης, Ασημακόπουλος, Μιλιαρέσης, Κοτσιόρης. Είχα όλη την αφρόκρεμα της κιθάρας τότε. Τέλειωσα λοιπόν με το πτυχίο και επειδή παντρεύτηκα νωρίς και έκανα οικογένεια νωρίς, δηλαδή παντρεύτηκα 20 χρονών, στα 21 είχα το γιο μου, καθυστέρησα λίγο το δίπλωμα. Και μετά το 1999 με τον Βασίλη τον Κοντζακίδη πήρα στην τάξη του, δηλαδή πήρα το δίπλωμα της κιθάρας. Και τα παλιά όργανα πώς προέκυψαν? Τα παλιά όργανα θα σου πω. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ η αναγέννηση. Δηλαδή μου άρεσαν πάρα πολύ όταν πρωτοέπαιξα το Green Sleeves, τρελάθηκα. Θεώρησα ότι ήταν το καλύτερο κομμάτι που δεν είχα καμία επαφή βέβαια με την αναγέννηση. Αλλά όταν έπαιξα το Green Sleeves θεώρησα ότι παίζω ένα πράγμα το οποίο βγαίνει από μέσα μου. Δηλαδή το έβγαλα πρίμα βίστα, ενώ δεν ήμουν στο επίπεδο να το βγάλω πρίμα βίστα τότε το κομμάτι. Και από τότε άρχισε να μου αρέσει η αναγέννηση. Δηλαδή έψαξα να βρω εκείνη την εποχή. Ήταν βέβαια δύσκολη η πρόσβαση τότε. Δεν ήταν όπως τώρα που μπορούμε να μπούμε στο YouTube και να βρούμε. Πηγαίναμε στη λέσχη του δίσκου, πηγαίναμε από εδώ από εκεί. Βρήκαμε τέλος πάντων κάποια άκρη και ξεκίνησα να παίζω στην κιθάρα πολύ Dowland. Και ήταν ο μόνος προσβάσιμος ουσιαστικά ο Dowland σε εμάς τους κιθαριστές. Και μετά δεν είχε πάει το μυαλό μου να ασχοληθώ με αυτά τα όργανα μέχρι που εξαπλώθηκε το διαδίκτυο και μπόρεσα και βρήκα όργανα από το εξωτερικό. Γιατί εδώ στην Ελλάδα δεν υπήρχε κάποιος κατασκευαστής τότε για να πάρω όργανα. Και έτσι λοιπόν, αφού είδα ότι μπορώ να προμηθευτώ όργανα, είπα, έχεις δύο επιλογές. Συνεχίζεις ως κιθαρίστας κρατώντας τα νύχια ή συνεχίζεις ως λαουτίστας κόβοντας τα νύχια. Γιατί κιθαριστής χωρίς νύχια είναι σαν να παίζεις βιολί χωρίς δοξάρι. Οπότε... Επειδή ξέρεις το ενδιαφέρον έχει φτάσει σε δυσθεώρητα ύψη, είναι εύκολο να αρχίσεις να παρουσιάζεις κάποια όργανα, αν θέλεις χρονολογικά, και όσα όμορφα μας λες τώρα μπορείς να τα λες παραλλήλως, δείχνοντάς μας ναι, τα βεβαίως, όργανα, την τεχνική τους. Βεβαίως. Κοίταξε, θα ξεκινήσω πρώτα χρονολογικά. Θα ήθελα να έχω κάποιο μεσαιωνικό όργανο, δηλαδή δεν έχω κάποιο μεσαιωνικό όργανο. Υπάρχει το μεσαιωνικό λαούτο, το οποίο δεν είναι όπως, είναι με λιγότερες χορδές από ό,τι έχει το αναγεννησιακό λαούτο. Ήταν πεντάχορδο αυτό και πεζόταν με το φτερό. Δεν χρησιμοποιούσαν δάχτυλα. Βέβαια, σε μερικές σημειογραφίες, ενώ παίζουν με το φτερό, όταν άρχισε να μπαίνει η πολυφωνία, δηλαδή στα τέλη του Μεσαίωνα και στις αρχές της αναγέννησης κάπως, χτυπούσαν με το φτερό, γι' αυτό είχαν και το χέρι τους έτσι σαν την πένα, και με τα άλλα δάχτυλα χτυπούσαν το πολυφωνικό σχήμα. Δηλαδή ένα πράγμα το οποίο είναι βέβαια αρκετά δύσκολο να το κάνεις τώρα. Γι' αυτό θα μπω στην αναγεννησιακή κιθάρα σαν όργανο εποχής που ήταν, και επειδή μιλάμε για την κιθάρα, ας ξεκινήσω με την αναγεννησιακή κιθάρα. Η αναγεννησιακή κιθάρα λοιπόν είναι ένα όργανο το οποίο μοιάζει σαν γιουκαλίλι. Έχει το ίδιο κούρδισμα με το γιουκαλίλι. Είναι και αυτό τετράχορδο, με τη μόνη διαφορά ότι έχει διπλές χορδές και τα μπάσα του δεν είναι όπως το γιουκαλίλι, γιατί το γιουκαλίλι όπως είναι, έχει οκτάβα πάνω εδώ. Εμείς δεν έχουμε οκτάβα, έχουμε διπλές χορδές και εδώ έχουμε δύο χορδές, η μία είναι ψηλή και άλλη είναι χαμηλή. Οπότε έχουμε αυτό. Αυτό λοιπόν είναι ένα όργανο το οποίο δεν έχουμε ιστορικές πηγές γι' αυτό. Περίστρεψε το και λιγάκι να δούμε τη βάση, Ναι. να δούμε την πλάτη, Αυτό δουλεύουν πίσω κυρίως αυτά τα όργανα με ντούγες. Όχι όπως είναι τα άλλα όργανα με ένα, αυτά είναι με ντούγες. Έχει πάντα ξύλινα κλειδιά.
ξύλινα κλειδιά, το οποίο βέβαια είναι ένα βάσανο αυτό, αλλά το να βάλω μηχανικά σε ένα ιστορικό όργανο νομίζω δεν είναι Και ό,τι βλέπω ότι καλύτερο. αντί τάστα έχει αυτά που λέμε Τα τάστα είναι οι μπερντέδες που λέμε. οι μπερντέδες που Που χρησιμοποιούνται λέμε ακόμη στο στο ούτι. σάζι και στο Ναι, ούτι. στο ούτι, στο σάζι και αυτά. Είναι δετά τα τάστα. Είναι παλιά χρησιμοποιούσαν και ακόμα δηλαδή χρησιμοποιούν έντερα, εντέρινα τάστα. Εγώ βέβαια δεν χρησιμοποιώ εντέρινα τώρα σε αυτά τα όργανα. Χρησιμοποιώ τις πετονιές, τις απλές στο Και, νάιλον. και οι χορδές ήταν εντέρινες τότε. Και οι χορδές ήταν εντέρινες, βέβαια. Και οι χορδές ήταν εντέρινες. Τώρα βέβαια κυκλοφορούν οι Nile Guard, οι οποίες είναι συνθετικές χορδές, οι οποίες μιμούνται το έντερο. Και χρησιμοποιούμε αυτές. Ή συνήθως carbon, εγώ επειδή θέλω λίγο πιο οξύ ήχο, χρησιμοποιώ τις carbon. Αυτό λοιπόν είναι όργανο το οποίο ιστορικά δεν έχουμε σε μουσείο να βρούμε κάποιο όργανο αυτό, αναγεννησιακή κιθάρα. Απλώς ξέρουμε από το Morley που είχε γράψει ότι περίπου το μήκος της κλίμακάς του είναι 50 cm. Στα 50 λοιπόν υπολογίσαμε ότι και το μήκος και το όργανο αυτό είναι πολύ μικρό. Είναι ένα οργανάκι το οποίο έχει ένα πολύ ωραίο ήχο. Χρησιμοποιούσαν και σαν συνοδεία, παίζοντας ακόρτα. Ή το χρησιμοποιούσαν επίσης. Αλέξανδρε, επειδή έχει ένα feedback, δεν ακούστηκε. Ας μην παίξεις κομμάτι αν δεν ακούγεται. Παίξε μας αργά να ακούσουμε λίγο τον ήχο του. Ωραία, ωραία. Πολύ ωραία. Ακούγεται αχνά. Ναι, Εντάξει. όλα αυτά τα όργανα είναι χαμηλόφωνα. Και φυσικά δεν είναι χαμηλόφωνα γιατί τότε και η φύση δεν ήταν το ίδιο. Η φύση είχε ησυχία. Δηλαδή δεν είχε ούτε αυτοκίνητα, δεν είχε ούτε φασαρίες, δεν είχε ούτε αεροπλάνα, δεν είχε τίποτα. Η Και φύση ήταν... αυτή η κιθάρα χρησιμοποιήθηκε, έχει συνοδευτικό χαρακτήρα, έτσι. Έχει συνοδευτικό χαρακτήρα. Βέβαια έχουν γράψει και ο Μόρλι έχει γράψει και ο Αντριάν Λερουά έχει γράψει και ο Μουντάρα έχει γράψει. Πολλοί συνθέτες αναγέννηση έχουν γράψει πάνω για αυτό το όργανο. Δηλαδή υπάρχουν παρτιτούρες που είναι καθαρά γραμμένες πάνω στην αναγεννησιακή κιθάρα. Ήταν δηλαδή ένα όργανο που το χρησιμοποιούσαν. Όχι μόνο ως συνοδεία, αλλά και ως σόλο. Δεν ξέρω αν ακουστεί, αν παίξω κάτι. Για παίξε κάποιο σόλο, μήπως αν δεν είναι πολλές μαζί οι νότες δεν έχουμε αυτό το feedback. Ναι, μήπως είναι. Γιατί είναι τα είναι και τα κουρδίσματα. Δεν ακούγεται κάτι. Μήπως αν πλησίαζες πλησιέστερα στο ηχείο. Δεν ξέρω αν έρχεται πιο εδώ. Τώρα κάτι ακούγεται. Δεν πειράζει, Αλέξανδρε, δεν πειράζει. Εντάξει, ίσως είναι το πρόγραμμα που, τέτοιο που δεν μου δίνει. που δεν Ναι, μπορούμε να τα απεξέλθουμε. Δεν μας δίνει τη δυνατότητα. Ωραία, ωραία. Αυτή λοιπόν είναι η αναγεννησιακή κιθάρα, η οποία βέβαια αποτελείται, ξεχάσαμε να πούμε, από μία μονή χορδή και 3 διπλές. Η τέταρτη χορδή απλώς είναι σε οκτάβα. Οι άλλες είναι ουνίσονοι και η τέταρτη είναι σε οκτάβα. Αυτή είναι η αναγεννησιακή κιθάρα. Μετά πάμε στο άλλο όργανο, το οποίο είναι πολύ γνωστό στους κιθαριστές, η βιχουέλα. Λουίς Ντεναρβάες, Λουίς Μιλάν, Μουντάρα, πάρα πολλοί συνθέτες που έχουν γράψει, κυρίως Ισπανοί συνθέτες, γιατί οι Ισπανοί δεν θέλανε το λαούτο, λόγω ότι μοιάζει με το ούτι και επειδή είχαν τις προστριβές με τους Άραβες, προσπαθούν να βρουν ένα όργανο που να μοιάζει με λαούτο, αλλά να μην είναι λαούτο. Έτσι λοιπόν ξεκίνησαν και φτιάξανε τη βιχουέλα, η οποία βιχουέλα ουσιαστικά είναι σαν μία κιθάρα. Οι καμπύλες της όλες τα πάντα είναι σαν μία κιθάρα. Με τη μόνη διαφορά ότι πάντα έχουμε τα ξύλινα κλειδιά, ότι οι χορδές μας είναι διπλές, εκτός πάντα από την πρώτη που είναι μονή και έχουμε 5 διπλές, εδώ δεν έχουμε οκτάβες, είναι κανονικά οι χορδές και πάλι δετά τα τάστα και η τεχνική βέβαια, η οποία τεχνική πάντα έχει το στήριγμα, φαίνεται κιόλας από το όργανο εδώ, το οποίο παθαίνει το αποχρωματισμό, γιατί μπαίνει το μικρό το δάχτυλο εδώ και χτυπάμε τις χορδές λίγο λοξά, επειδή είναι 2. Ως κιθαρίστας, αν είχα γυρίσει το χέρι μου εδώ και χτυπούσα τη χορδή,
θα ακουγόταν μόνο η μία χορδή και όχι η δεύτερη. Επίσης, όταν παίζεις με νύχια, δεν βγάζει το όργανο τον ήχο αυτόν το γλυκό που πρέπει να βγει. Ακούγεις σαν τενεκές. Οπότε η τεχνική έχει μεγάλη σημασία. Θέλει ψύχα και το χτύπημα να είναι το χέρι λοξό και το χτύπημα να είναι... Πάμε να ακούσουμε κάτι. Έχω την αίσθηση ότι εδώ θα τα καταφέρουμε. Κάτι ακούστηκε. Κάτι ακούστηκε. Από ό,τι μπορούμε να καταλάβουμε, ο ήχος είναι απίστευτα γοητευτικός αυτός ο ήχος. Μας μεταφέρει σε άλλες εποχές και καταλαβαίνουμε όλοι πώς επηρεάστηκες από αυτόν τον ήχο. Και όλοι οι κιθαρίστες θα θέλαμε να έχουμε ένα τέτοιο όργανο και να παίζουμε αυτά τα κομμάτια. Νομίζω ότι θα έπρεπε ακόμα και σαν πειραματισμό να πάρεις ένα όργανο και να πεις ότι εντάξει, δεν θέλω να κόψω τα νύχια. Θα μπορούσε να βγάλεις τη μία χορδή, δηλαδή να αφήσεις με μονές χορδές και να παίξεις. Εντάξει, σίγουρα δεν είναι ιστορικά σωστό, αλλά σαν κιθαρίστας, γιατί αν κόψεις τα νύχια μετά δεν μπορείς να παίξεις κιθάρα, είσαι τελειωμένος με το θέμα της κιθάρας. Αλέξανδρε, υπάρχουν κάποια βίντεο δικά σου έτσι ώστε να τα βάλουμε μετά στην περιγραφή του βίντεο από κάτω, ώστε να μπορεί ο κόσμος βέβαια. να τα ακούσει αυτά τα όργανα. Έχω κανάλι στο YouTube που παίζω από όλα τα όργανα, θεόρβη, λαούτο, αρχιλαούτο, τα πάντα, όλα αυτά τα όργανα. Αγαπητοί φίλοι, θα βάλουμε τα links κάτω από την περιγραφή του βίντεο για να μπορέσετε να τα ακούσετε, γιατί επειδή τα έχω ακούσει από κοντά και είναι εξαιρετικό το αίσθημα που αποπνέεται από αυτές τις χορδές και από τα δάχτυλα του Αλέξανδρου. Είναι κρίμα τώρα που δεν ακούγεται. Καταλαβαίνω ότι τα μέσα είναι περιορισμένα, έτσι, και υπάρχει μία ανάδραση, δεν ξέρω πώς να το πω ελληνικά, ένα feedback, και έτσι δεν μπορεί να ακουστεί καλά ο ήχος. Είναι επειδή αυτό το πρόγραμμα που χρησιμοποιούμε είναι κυρίως για να μιλάμε. Όταν έχουμε μουσική δυσκολεύεται. Το είχα αντιμετωπίσει τότε με τον κορονοϊό που κάναμε μαθήματα μέσω Zoom και ήταν αδύνατο να ακούσουμε το μαθητή που έπαιζε στην αρχή. Έτσι είναι, Αλέξανδρε. Δεν πειράζει. Ξέχασα να πω πάντα ότι το στολίδι των οργάνων αυτών ήταν πάντα η ροζέτα που είχαν. Η οποία για να φτιαχτεί μια ροζέτα τότε και να σκαλιστεί και να γίνει, γιατί γινόταν πάνω στο καπάκι αυτό εδώ, έπαιρνε χρόνο και βέβαια ήταν επηρεασμένες οι ροζέτες από γοτθικούς ναούς που έχουν κάτι... Έχεις γνώση για τον οπλισμό των καπακιών εκείνη τον καιρό? Ο οπλισμός είναι πάρα πολύ μικρός, γιατί οι χορδές δεν έχουν τάσεις. Ξέρω ακριβώς πώς είναι ο οπλισμός, διότι είμαι πολύ κοντά στις κατασκευές που γίνονται. Ο οπλισμός έχει ένα καμάρι, καμάρια τα λέμε τον οπλισμό από μέσα, έχει ένα καμάρι εδώ, άλλο ένα εδώ, ένα στη ροζέτα και ένα λίγο πριν τον μπράτσο. Αυτός είναι ο οπλισμός και αυτού του οργάνου και της αναγεννησιακής κιθάρας. Και της μπαρόκ κιθάρας μπορώ δηλαδή να υποθέσουμε ότι τα καμάρια είναι για να σταθεροποιήσουν λίγο το καπάκι, να μην... Ακριβώς, για να σταθεροποιήσουν λίγο το καπάκι. Αν σκεφτούμε ότι αυτά τα όργανα είναι πανάλαφρα, δηλαδή το λαούτο, ας πούμε, που έχω εγώ, το αναγεννησιακό, επειδή είναι το μόνο που έχω εξηγήσει, είναι 990 γραμμάρια. Δηλαδή δεν φτάνει ούτε το κιλό. Και δεν έχουν μεγάλο πλήμα. Και μάλιστα στην πλάτη επίσης 3 καμάρια, και εδώ στην πλάτη 3 καμάρια. Ίσα-ίσα για να μπορούν να κρατάνε την πλάτη και να κρατάνε το... Τα καπάκια να υποθέσω είναι ελάτινα. Έλατο. Τα καπάκια πάντα έλατο. Πάντα έλατο. Δηλαδή όλα τα όργανα που χρησιμοποιούσαν τότε πάντα το καπάκι ήταν έλατο. Τώρα τα άλλα παίζανε ανάλογα. Μπορεί να βάζανε σφενδάμι, μπορεί να βάζανε καρυδιά, μπορεί να βάζανε ανάλογα τι χρησιμοποιούσαν. Αλλά συνήθως το καπάκι πάντα ήταν σταθερά το έλατο, το οποίο έλατο πάντα δίνει κάτι παραπάνω με τον καιρό και με τον χρόνο. Δεν έχει τη δύναμη του κέντρου, αλλά πάντα δίνει.
Το κούρδισμα της βιχουέλας. Η βιχουέλα κουρδίζεται σολ, ρε, λα, φα, ντο, σολ. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι έχουμε μία κιθάρα κουρδισμένη σε φα δίεση με καποτάσο στο τρίτο τάστο. Μάλιστα. Δηλαδή, αν θέλουμε να παίξουμε κάποιο αναγεννησιακό κομμάτι ξεκουρδίζοντας την τρίτη σε φα δίεση, που έχουμε συναντήσει όλοι οι κιθαριστές σε φα δίεση κομμάτια όταν παίζουμε αναγέννηση και αυτά, βάζοντας καποτάσο στο 3, έχουμε ακριβώς τον ήχο που έχει το λαούτο το αναγεννησιακό ή η βιχουέλα. Γιατί η βιχουέλα έχει ακριβώς το ίδιο κούρδισμα με το αναγεννησιακού λαούτου. Ωραία. Πριν προχωρήσουμε στο άλλο όργανο, συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά γεννιόνται Όχι, πάρα πολλές αλλήμον. απορίες. Κάτι είπε στην αρχή περί σημειογραφίας. Για να το Ναι. αναλύσουμε λιγάκι. Τότε δεν χρησιμοποιούσαν βέβαια νότες, χρησιμοποιούσαν νότες, αλλά όχι για τα όργανα αυτά. Αυτά τα όργανα τα χρησιμοποιούσαν την ταμπλατούρα. Όπως ξέρουμε την ταμπλατούρα σήμερα με τους αριθμούς που έχουμε, τότε δεν χρησιμοποιούσαν αριθμούς, αλλά χρησιμοποιούσαν γράμματα. Δηλαδή το A ήταν η ανοιχτή χορδή, το B ήταν το πρώτο τάστο, το C το δεύτερο, το D το τρίτο και πάει λέγοντας. Με τα γράμματα της αλφαβήτα. Δεν χρησιμοποιούσαν το J όμως, το πηδούσαν αυτό. Επίσης, αυτή ήταν η γαλλική ταμπλατούρα, η λεγόμενη γαλλική ταμπλατούρα. Μετά έχουμε την ιταλική ταμπλατούρα, η οποία είναι σαν την ταμπλατούρα που ξέρουμε σήμερα, ακριβώς με αριθμούς, με τη μόνη διαφορά ότι διαβάζονταν ανάποδα. Δηλαδή, ενώ σήμερα διαβάζουμε τον μπάσο κάτω και το πρίμο πάνω, εκεί πέρα ήταν διαφορετικά. Είναι το μπάσο πάνω και το πρίμο κάτω. Φυσικά μέχρι να συνηθίσεις να το διαβάσεις αυτό και για το εγκέφαλος. Γιατί είναι τελείως ανάποδο το διάβασμα που έχουμε συνηθίσει. Δηλαδή έχουμε συνηθίσει τον μπάσο κάτω και το πρίμο πάνω και ξαφνικά βρίσκουμε ακόμα και στο πεντάγραμμο. Όταν παίζουμε κιθάρα έχουμε τον μπάσο κάτω και το πρίμο πάνω. Εδώ στην ταμπλατούρα λοιπόν έχουμε το πρίμο κάτω και τον μπάσο πάνω. Τώρα γιατί υπάρχει και η γερμανική ταμπλατούρα, την οποία πραγματικά αυτή δεν τη γνωρίζω. Δεν έχω μπει σε διαδικασία να διαβάσω την γερμανική ταμπλατούρα. Και αυτό επειδή δεν παίζω πολύ Γερμανούς συνθέτες της αναγέννησης και αυτά κλπ. Δεν με ενδιέφερε να ασχοληθώ. Οπότε η γερμανική ταμπλατούρα μου είναι λίγο άγνωστη γιατί είναι με κάποια άλλα σύμβολα τελείως διαφορετικά και δεν μπήκα στη διαδικασία να... Αλέξανδρε, θεωρείς ότι η αναγωγή της ταμπλατούρας σε σύγχρονη σημειογραφία, σε νότες, Ναι. θα αφαιρούσε από το όλο εγχείρημα κάτι? Θα είναι δηλαδή τόσο απαραίτητη η ταμπλατούρα που πρέπει να συνεχίσουμε να διαβάζουμε από εκεί, εσύ ας πούμε? Είναι απαραίτητη γιατί θεωρώ ότι έχεις πιστότητα σε αυτό που είχαν γράψει τότε. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, οι κιθαριστές παίζουμε την Ισπανιολέτα του Γκασπάρ Σάνς. Την παίζουμε μέχρι ενός σημείου και έχουμε βάλει και δικά μας μέσα και διάφορα με τις διασκευές που γίνεται. Η ταμπλατούρα σου δίνει ακριβώς την πιστότητα, όπως είχε γράψει ο Γκασπάρ Σάνς στην εποχή εκείνη το κείμενο. Έτσι λοιπόν έρχεται στα χέρια μας και το παίζουμε αυτούσιο και το παίζουμε ολόκληρο. Δηλαδή, εμείς παίζουμε το μισό κομμάτι από την Ισπανιολέτα. Η Ισπανιολέτα είναι ακόμα άλλο τόσο όσο παίζουμε εμείς. Παίξε μας λίγο την αρχή. Παίζεται στη βιχουέλα, το παίζεις? Στη βιχουέλα, εντάξει, παίζει και στη βιχουέλα, αλλά στην παροκιθάρα είναι συνήθως. Ωραία, μετά λοιπόν, αργότερα. Ναι, ήταν αυτό. Εδώ παίζουμε οι κιθαριστές, πολύ γνωστό στην βιχουέλα είναι το Γκουαρντάμ Las Vacas και η φαντασία του Μουντάρα. Δηλαδή το Γκουαρντάμ Las Vacas το οποίο είναι... και λοιπά, ή την φαντασία του Μουντάρα. Υπέροχο. Αυτά είναι δηλαδή στη φιλολογία της κιθάρας της κλασικής υπάρχουν και τα παίζουν και στα πτυχία τους ή για δίπλωμα υπάρχουν, όπως και η φαντασία η 7 του Ντόουλαν ή άλλα έργα αναγεννησιακά. Αυτή λοιπόν είναι η βιχουέλα και τι θέλω να πω, βέβαια πάντα μιλάω για όργανα τα οποία είναι κυρίως χαμηλόφωνα.
Δεν μιλάμε για όργανα που έχουν αυτό που έχει η κιθάρα και γι' αυτό και οι τάσεις των χορδών πάντα είναι πάρα πολύ χαλαρές οι χορδές. Δεν είναι τόσο σκληρές και, ώστε να βγάζουν αυτό τον ήχο της κιθάρας. Και επίσης δεν παίζονται με νύχια. Μόνο να Υπάρχει, αφαιρέσουμε τη μία χορδή, το είπα. ξέρουμε στην Ελλάδα είσαστε ελάχιστοι που ασχολείστε με αυτή την εξειδίκευση. Ναι, ναι. Υπάρχουν στο εξωτερικό παίκτες παλαιάς μουσικής που να κάνουν Υπάρχουν, ρεσιτάλ? υπάρχουν πάρα πολλοί και δίνουν ρεσιτάλ και κάνουν και μαθήματα και κάνουν και σεμινάρια και μπορείς να πας να παρακολουθήσεις. Στην Ιταλία γίνεται ο Βασίλης ο Τιγκυρίδης και ο Αλέξανδρος ο Κάλκος, που είναι επίσης που ασχολούνται με τα αναγεννησιακά όργανα και τα μπαρόκ, όπως ο Βασίλης. Έχουν πάει και έχουν κάνει σεμινάρια, έχουν κάνει διάφορα και είναι, πώς να το πω, είναι κάτι το οποίο το κάνεις για τον εαυτό σου πάνω απ' όλα. Δηλαδή, είναι μια μουσική που την κάνεις πρώτα απ' όλα για τον εαυτό σου. Δηλαδή, να σε αγγίξει εσένα. Και από εκεί και ύστερα, αν αγγίξει εσένα, μπορείς και τη βγάζεις έξω και ελπίζεις ότι θα αγγίξει και τον άνθρωπο που δεν έχει ακούσει και ξαφνικά βρίσκεται στα αυτιά του αυτός ο ήχος και λέει «Ωχ, τι είναι αυτό, αυτό είναι για μένα». Αυτός είναι ο σκοπός και ο στόχος. Εντάξει, δεν έχει κοινό, δεν έχει τον κόσμο που θα έχει Εγώ ένα νομίζω ρεσιτάλ ότι κιθάρας. λείπουνε τα όργανα από την αγορά, διότι εγώ τώρα ακούγοντάς κάνω σκέψεις και Ναι, λέω τι όχι. ωραία όλα αυτά που ανέφερες που έχουμε παίξει Κι όλοι οι όμως, κιθαριστές. ο Γιάννης ο Σαμουελιάν είναι το μόνο κατάστημα στην Ελλάδα που έχει αυτή τη στιγμή αναγεννησιακά όργανα. Δηλαδή έχει αναγεννησιακό λαούτο, έχει βιχουέλες, έχει θεόρβη, έχει διάφορα. Δηλαδή είχα κάνει μια επίσκεψη στο Γιάννη και τα είχα δει και είχα πει άλλα, δηλαδή με την ποιότητα και την ποσότητα που έχει ο Γιάννης. Δηλαδή αν κάποιος θέλει να ασχοληθεί, μπορεί εύκολα να πάει στο Γιάννη Σαμουελιάν και να βρει όργανα. Να πούμε για το Γιάννη, το κατάστημά του στο Μοναστηράκι, έτσι, το Αλλά, παλαιό κατάστημα που προσελκύει πολύ κόσμο, ναι, ναι. έτσι. Δηλαδή είναι ένα κατάστημα το οποίο τα έχει όλα. Και δεν θα περίμενε ποτέ κανείς να βρει ανηγεννησιακά όργανα σε ένα Αλέξανδρε, κατάστημα. εμείς ξέρουμε, έτσι το λέω για τον κόσμο. Ο Γιάννης είναι και δειλός Ναι, κιθαριστής, έτσι. Με ναι, ιδιαίτερη βέβαια, αγάπη στον βέβαια. Μπαχ και στην μπαρόκ μουσική. Ελπίζω πολύ πολύ σύντομα να είναι στο κανάλι μας. Έτσι συζητήσαμε πριν μερικές Ωραία, ημέρες. ωραία, ωραία. Ναι, Οπότε θα ναι, μας τα ναι. πει εκείνος ειδικότερα. Ναι, Λοιπόν, είναι και πολύ ωραία. εξαίρετος. Προχωράμε, αγαπητέ Αλέξανδρε. Λοιπόν, αυτό είναι το όργανο. Όλα λοιπόν ξεκινάνε από το ανεγεννησιακό λαούτο μετά. Το οποίο είναι αυτό. Αυτό όπως το βλέπουμε μοιάζει με το ούτι. Είναι με σκάφος κανονικό πίσω, με ντούγες, αυτές είναι με ντούγες δηλαδή. Κουρδίζεται αυτό, σολ, ρε, λα, φα, ντο, σολ. Και όταν είναι Συγγνώμη, 7χορδο, χρονολογικά αυτό δεν προηγήθηκε της Βιχουέλας, αυτό είναι μαζί με την πιχουέλα. αλλά είναι Το, αραβικής το, το καταγωγής. ένα είναι, επειδή είναι η προέλευση, είπαμε, από το ούτι, οι Ισπανοί δεν θέλανε να έχουν στην αυλή τους, στη χώρα τους, όργανο που να μοιάζει με το ούτι, ενώ όμως όλη η υπόλοιπη Ευρώπη, Αγγλία, Γαλλία, όλοι αυτοί είχαν τα όργανα, είχαν το λαούτο. Δεν χρησιμοποιούσαν βιχουέλα, χρησιμοποιούσαν το λαούτο. Ιταλία, όλα αυτά χρησιμοποιούσαν το λαούτο. Μόνο η Ισπανία προσπάθησε να βρει ένα όργανο που να μοιάζει με το λαούτο και αυτό ήταν η βιχουέλα. Αυτό λοιπόν το ανηγεννησιακό λαούτο είναι ακριβώς όπως η βιχουέλα, με τη μόνη διαφορά ότι εξελίχθηκε το ανηγεννησιακό λαούτο και έφτασε να έχει μέχρι και 10 χορδές. Δηλαδή μία μονή και 9 διπλές. Εγώ τώρα αυτό που χρησιμοποιώ το λαούτο είναι το 8χορδο. Υπάρχει το 6χορδο που είναι σαν την βιχουέλα ακριβώς. Υπάρχει το 7χορδο με τη μόνη διαφορά ότι σολ, ρε, λα, φα, ντο, σολ. Εγώ έχω φα και ρε. Αυτοί αφαιρούσαν τη φα στο 7χορδο και βάζουν μόνο τη ρε. Εγώ έχω τη φα και τη ρε. Και μετά βγαίνει στα υπόλοιπα με συμπαθητικές χορδές. Δηλαδή ρε, ντο, σι, λα, για να φτάσουμε στις 10 χορδές. Και όταν έχουμε, η πλάκα είναι στο λαούτο, επειδή έχει τις χορδές της επιπλέον,
όταν αλλάζουμε κλίμακα, πρέπει να αλλάξουμε και το κούρδισμα στις επιπλέον χορδές. Ναι, σωστό. Αυτό είναι η διαφορά. Δηλαδή, όταν έχουμε σε μια κλίμακα να παίξουμε ρε ματζόρε, πρέπει το ντό μας να το κάνουμε δίεση. Πρέπει δηλαδή να το φτιάξουμε. Το φά μας πρέπει να το κάνουμε δίεση όταν το έχουμε συμπαθικές χορδές. Λοιπόν, το λαούτο αυτό έχει την ίδια τεχνική, έχει την ίδια σημειογραφία με τα άλλα όργανα. Γι' αυτό λέω ότι όλα αυτά τα όργανα μεταξύ τους θα μπορούσε να τα παίζει ένας. Γιατί μπορεί να τα διαβάσει. Δεν είναι το κούρδισμα τόσο μακρινό, ώστε να μην μπορεί και να ψάχνει και να σου λέει τι κούρδισμα τώρα έχω και αυτά. Βέβαια, στον μπάσο κοντίνου εκεί υπάρχει ένα θέμα, γιατί όταν συνοδεύεις κάποια κομμάτια που δεν είναι γραμμένα και πρέπει εσύ να κάνεις τον μπάσο κοντίνου, από πίσω να συνοδεύσεις. Δηλαδή, εκεί πρέπει να ξέρεις του οργάνου τις δυνατότητες, για να μπορείς να είσαι πάνω στον τραγουδιστή και να μπες όπου να είναι και ο τραγουδιστής να τραγουδάει όπου να είναι. Λοιπόν, το λαούτο είναι το γνωστό. Δεν το πιάνει το μικρό. Δεν το πιάνει. Τέλος πάντων. Αφού Νομίζω ότι στις υψίσυγνες νότες δεν πιάνει. Παίξε κάτι λίγο πιο χαμηλά. Να το δω, ναι. Αλέξανδρε, υπέροχο, ακούστηκε λιγάκι, απλώς επειδή αδικείται το όργανο και εσύ... Ναι, καλά είναι, ναι. Έτσι, καλύτερα να τα ακούσεις. Ας μείνουμε μόνο σε αυτά να που... κάνω μια παρατήρηση πριν συνεχίσεις. Ναι. Θα ήθελα να παρατηρήσω την τεράστια δύναμη που έχει η τέχνη που υπηρετούμε. Αληθινά, μεταφέρθηκα, δηλαδή ακούσα αυτά τα όργανα και μεταφέρεσαι και γεωγραφικά. Βρίσκεσαι σε άλλους τόπους, σε άλλες εποχές, σε άλλες ιδέες. Δηλαδή είναι συγκλονιστικό αυτό που συμβαίνει με τη μουσική. Αλλάζει το διπλανό μας σύμπαν. Βρισκόμαστε αλλού. Ξέρεις πόσες φορές παίζω κάτι και βρίσκομαι σε ένα σημείο και να λέω τώρα ότι είμαι σε κάποιο κάστρο μέσα και βρίσκομαι και ακούω αυτούς τους ήχους και περιμένω και λέω άντε τώρα θα βγούνε και από κάπου με τις περούκες, με τα τέτοια όπως ήταν εκείνη την εποχή. Δηλαδή σε μεταφέρει πάντα η τέχνη και η μουσική, σε μεταφέρει πάντα σε κόσμο που οι άνθρωποι που δεν έχουν ενασχόληση με τη μουσική δεν μπορούν να καταλάβουν και δεν μπορούν να κατανοήσουν βέβαια. Μάλιστα. Η μουσική για μένα η μουσική είναι, πώς να το πω, είναι ο αρχηγός της τέχνης. Λοιπόν, χωρίς να θέλω βέβαια, χωρίς να θέλω να πω ότι και η ζωγραφική δεν είναι και όλες οι υπόλοιπες τέχνες, αλλά για μένα και είναι μια προσωπική άποψη, θεωρώ ότι η μουσική είναι το πρώτο, γιατί ο άνθρωπος με το που γεννιέται παράγει μουσική. Το κλάμα του είναι η μουσική. Εντάξει, είναι γνωστή και η έκφραση ότι η μουσική είναι η μητέρα όλων των τεχνών. Ακριβώς. Αυτό. Έτσι και οι μούσες που έδωσαν το όνομα στη μουσική, οι μούσες φυσικά προστατεύουν και αγκαλιάζουν όλες τις τέχνες, αλλά η μουσική έχει το όνομα, το γενικό όνομα των μουσών. Έτσι ακριβώς. Επειδή ο χρόνος είναι αμήλικτος, θα ήθελα να μας πεις το εξής. Συνέχισε. Έχω και την μπαρόκιθάρα. Η οποία μπαρόκιθάρα αυτή είναι φυσικά και αυτή με ντούγες, έτσι, με τα κλειδιά τα ξύλινα, με τη μονή χορδή. Αυτή είναι πολύ πιο κοντά στην κιθάρα, στο κούρδισμα, το οποίο είναι μη, σι, σολ, ρε, με τη μόνη διαφορά ότι το λα είναι μία οκτάβα ψηλότερα. Δηλαδή μη, σι, σολ, ρε και λα μία οκτάβα ψηλότερα. Εδώ λοιπόν έρχομαι στον Γκασπάρ Σανς που λέγαμε τότε, ίδια τεχνική στο δεξί χέρι. Έρχομαι στον Γκασπάρ Σανς, ο οποίος είχε γράψει στην Πανιολέτα, που λέγαμε αυτό το κομμάτι που είχαμε πει ότι είναι... Βέβαια
βέβαια είναι ξεκούνιστα τώρα και να παίξω Δεν πειράζει, μια χαρά είναι. Ναι, Μια χαρά επειδή είναι. τα έφερα από κάποιο άλλο σημείο έχουν ξεκολλήσει. Αυτά έχουν πάρα πολύ μεγάλη ευαισθησία σε σχέση με τις καιρικές συνθήκες. Δηλαδή, αν τα όργανα αυτά τους αλλάξεις κάποια στιγμή έστω και 2-3 βαθμούς, αρχίζουν και ξεκουρδίζουν τελείως. Δηλαδή, μπορεί να αποσυντονιστούν εντελώς. Επίσης, τα ξύλινα κλειδιά μπορεί κάποια στιγμή να σου κάνουν ένα τάκ και να ξεκουρδιστεί χορδί και να την κουρδίσει από την αρχή. Βέβαια με το πρόβλημα που έχεις πάντα ότι δεν θα στρώσει μέχρι να την παίξεις λίγο τη χορδή. Αυτά είναι όπως έλεγε το λαουτίστας, έλεγε τη μισή μου ζωή την έχω φάει να κουρδίζω το λαούτο. Και την άλλη μισή να παίζω ξεκούρδιστος, είπα. Νομίζω να έτσι παίζω είναι η όλη ακριβώς. φράση. Ναι. Και την άλλη μισή να παίζω ξεκούρδιστος. Εννοείται. Ναι. Το ξέχασα να το πω. Ναι, έτσι Λοιπόν, πάει. Αλέξανδρε, αν κάποιος θέλει να σε προσεγγίσει, κάνεις εκτός τα μαθήματα κιθάρας παραδίδεις και μαθήματα παλαιάς μουσικής? Ναι, παραδίδω και μαθήματα παλαιάς μουσικής στο Δημοτικό 2 εδώ της Αργυρούπολης. Μπορεί να έρθει οποιοσδήποτε μαθητής, ακόμα και η κιθάρα, άμα θέλει να εντρυφήσει στην ερμηνεία της αναγέννησης και στα μυστικά της ταμπλατούρας και αυτά, γιατί εμείς λέμε την ταμπλατούρα βέβαια, είπαμε τώρα ότι είναι α, β, a, b, c, d, e, f, g, αλλά δεν είναι μόνο έτσι, έχει κάποια σύμβολα τα οποία πρέπει να Φυσικά επεξηγηθούν. είναι πολύ δειγματοληπτικές οι Ναι, πληροφορίες που δίνεις τώρα, γιατί ναι. αναγκαζόμαστε Εντάξει, λόγω του χρόνου. είναι μια Μια και είπες εξειδικευμένη. για ερμηνεία, θεωρείς γενικότερα ότι χρειάζεται ιδιαίτερη σπουδή για την ερμηνεία κάθε εποχής, και συγκεκριμένα ας μιλήσουμε για τη δική σου την εποχή που έχεις εντρυφήσει? Πιστεύω ότι κάθε εποχή πρέπει να έχει μια συγκεκριμένη ερμηνεία. Δηλαδή, θα πω το εξής. Αν σκεφτούμε ότι ο Μπαχ στο λαούτο, ας πούμε, που έχει γράψει τις σουίτες για λαούτο, να υποθέσουμε ότι τις παίζουμε εμείς, τις χρωματίζουμε, τους βάζουμε διάφορα χρώματα μέσα, κάνουμε τα φόρτε, τα πιάνο μας, αυτά κλπ. Θα σκεφτούμε το εξής, ότι ο Μπαχ δεν ήξερε από λαούτο. Δεν ήταν λαουτίστας. Όμως, είχε φτιάξει ένα όργανο το οποίο ήταν το λαουτοτσέμπαλο. Το λαουτοτσέμπαλο ήταν ένα πληκτροφόρο, το οποίο από κάτω είχε το σκάφος του λαούτου. Δεν είχα μια φωτογραφία να σου δείξω πώς είναι ακριβώς. Είναι όπως είναι το σκάφος του λαούτου πίσω, με τη μόνη διαφορά ότι μπροστά είναι πληκτροφόρο. Αυτό λοιπόν ο Μπαχ, όλες τις σουίτες τις έγραψε εκεί και με νότες. Οπότε αυτό το όργανο, όπως ένα τσέμπαλο έχει τη δυνατότητα να χρωματίσει, έτσι λοιπόν θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε και τον Μπαχ στο λαούτο. Δηλαδή, τους χρωματισμούς που μπορεί να κάνει ένα τσέμπαλο, τους ίδιους χρωματισμούς πρέπει να αντιμετωπίσουμε και στον Μπαχ στο λαούτο, στην κιθάρα. Δηλαδή, παίζοντας στην κιθάρα τον Μπαχ. Το λαούτο τώρα βέβαια, ο Μπαχ, επειδή δεν έγραφε ταμπλατούρα, έγραφε νότες, πολλοί πήραν τα κείμενα του Μπαχ σε νότες και τα μετέφεραν στο λαούτο, με κίνδυνο βέβαια μερικά να αφαιρούνται πράγματα, να αλλάζουν τόνους, και λογικό είναι ότι μέσα στον χρόνο βέβαια κάποια πράγματα λιώθηκαν. Πιστεύω ότι η κιθάρα δεν έχει τις δυνατότητες που έχει ένα λαούτο μπαρόκ, το οποίο είναι 13χορδο και έχει τα μπάσα και μπορεί να δώσει και να ακουστεί αυτό, και πηδάμε από τη μία οκτάβα στην άλλη, και αυτό είναι το ελάττωμα που έχει η κιθάρα στον Μπαχ, που τα άλλα όργανα όχι. Το πιάνο, ας πούμε, μπορεί να αποδώσει, αν και δεν συμφωνώ ότι και στο πιάνο πρέπει να παίζεται ο Μπαχ. Είναι όπως, θα μου πεις, δεν συμφωνείς στην κιθάρα να παίζεται? Όχι, να παίζεται. Δεν έχω καμία αντίρρηση να παίζει τον Μπαχ στην κιθάρα, να το χρησιμοποιούμε για τον τρόπο που το χρησιμοποιούμε, σαν σπουδή, σαν να μάθουμε όλη την αρμονία και την εγκεφαλικότητα που είχε ο Μπαχ, αλλά μέχρι εκεί. Όχι να πούμε ότι εγώ τον Μπαχ τον ερμηνεύω έτσι ή τον Μπαχ τον ερμηνεύω έτσι ή τον Μπαχ. Ο Μπαχ ερμηνεύεται όπως με τους ίδιους χρωματισμούς που έχει ένα τσέμπαλο. Είναι προφανές, αγαπητέ Αλέξανδρε, ότι όσο και ενδιαφέροντα να είναι αυτά που ακούγονται, δεν μπορούμε να εμβαθύνουμε πάρα πολύ, διότι ο χρόνος, όπως είπαμε, είναι πολύ περιορισμένος. Οπότε, σπέβδοντας, να κατηγορηθώ από τους θεατές μας και τους ακροατές μας
γιατί σε σταματάω στη στιγμή που αναφερόσαν στον γίγαντα Μπαχ. Θα ήθελα να προχωρήσουμε, να έρθουμε όσο το δυνατόν πλησιέστερα, ώστε να δούμε την εξέλιξη και κατά κάποιον τρόπο την πορεία του οργάνου μέχρι να φτάσει περίπου στη σημερινή μορφή. Μετά από τον Μπαχ, τι έχεις να μας πεις? Ναι. Μετά από τον Μπαχ, δηλαδή, και μετά από την μπαρόκ κιθάρα ουσιαστικά, γιατί μιλάμε για την εποχή μπαρόκ, μπαίνουμε στον κλασικισμό. Εκεί βέβαια έχουμε άλλους γίγαντες όπως είναι ο Σόρ, ο Τζουλιάνι, ο Αγκουάντο, ο Καρκάση. Όλοι αυτοί είναι συνθέτες οι οποίες έχουν γράψει για την κιθάρα σπουδές, έχουν γράψει κομμάτια, πάρα πολλά πράγματα. Εκεί βέβαια η κιθάρα σταματάει να έχει δύο χορδές. Αρχίζει να γίνεται μονή με τις 6 χορδές που την ξέρουμε τώρα. Χορδές, διπλές. Ναι, σταματάει να έχει διπλές χορδές και γίνεται με μονή. Δηλαδή, θα δώσω ένα παράδειγμα που έχω μια κιθάρα ρομαντικής περίοδου, έτσι τη λέμε, παρότι ήταν στον κλασικισμό, είναι αυτή εδώ η κιθάρα. Το σχήμα της είναι σαν το οχταράκι, μοιάζει πάρα πολύ με τις ρεμπετοκιθάρες που έχουμε στην Ελλάδα και τις θεωρούμε ότι αυτές είναι ρεμπετοκιθάρες. Όμως στην Ευρώπη είναι οι κιθάρες ρομαντικής περίοδου με κλειδιά και αυτά πάλι ξύλινα, έτσι με αυτό το στυλ. Εδώ αρχίζουν πια τα τάστα και είναι μεταλλικά, δεν είναι βετά. Αν και στις αρχές ήταν βετά και με τα τάστα αυτά εδώ πάνω στο καπάκι. Δηλαδή δεν υπήρχε ταστιέρα, ήταν πρόσωπο όπως είναι και στα άλλα όργανα. Αν παρατηρήσεις... Νομίζω στο Λαγούτο δεν είναι έτσι, δεν είναι πάνω στο καπάκι. Και στη Βιχουέλα. Άμα παρατηρήσεις, στη Βιχουέλα, ας πούμε, όλα αυτά τα όργανα, το καπάκι είναι στην ίδια ευθεία με την ταστιέρα. Δεν έχει διαφορά. Εδώ όμως στην ρομαντική κιθάρα αρχίζουμε πια να έχουμε ταστιέρα. Το σχήμα της είναι σαν οχταράκι. Τη βλέπεις, είναι δηλαδή οι καμπύλες μέσα είναι πιο γεμάτες και παίζονταν και αυτές οι κιθάρες χωρίς νύχια την εποχή εκείνη. Η διάστασή της? Η διάστασή της είναι, η ταστιέρα της είναι πιο μικρή σε σχέση με μοιάζει πολύ με τις ακουστικής κιθάρας. Δηλαδή είναι στενή. Η διάστασή της αρχίζει και γίνεται πια 63 εκατοστά. Είναι αυτές οι κιθάρες. Και παίζονταν χωρίς τα νύχια. Δηλαδή δεν ξέρω αν θα ακουστεί κάτι. Τώρα έτσι ένα παράδειγμα σου δίνω. Δεν ακούγεται. Παίξε σε πιο χαμηλή περιοχή κάτι. Ή του Σόρ, ας πούμε. Δηλαδή, Αλέξανδρε, ο Σόρ έγραφε για τέτοια όργανα. Βέβαια. Σόρ, Τζουλιάνι, Αγκουάντο, δικαι... Καρκάση γράφανε γι' αυτό. Αυτά είναι τα μοντέλα της ρομαντικής κιθάρας που λέμε. Μέχρι το μοντέλο Τόρες. Που μετά εκεί στο μοντέλο Τόρες αρχίζει και αλλάζει τελείως. Βέβαια η ερμηνεία στον κλασικισμό γίνεται πάρα πολύ έντονη. Δηλαδή έχουμε πολύ έντονους χρωματισμούς. Έχουμε φόρτε τα οποία είναι φόρτε. Έχουμε πιανίσιμα τα οποία είναι 2 πιάνα, 3 πιάνο. Επειδή δεν μπορούμε να καταλάβουμε, όπως είπαμε, λόγω του προβλήματος του ήχου, η κατασκευή του οργάνου δικαιολογεί και αυτή την αλλαγή. Δηλαδή το φόρτε είναι φόρτε, παίζουν πιο δυνατά οι ρομαντικές. Ναι, καταρχάς καταργούμε τη ροζέτα. Που σημαίνει ότι από τη στιγμή που καταργείται η ροζέτα, ο ήχος βγαίνει πολύ πιο έξω. Έχω τα μεταλλικά τάστα και την ταστιέρα που αυτό βοηθάνε στο όργανο να βγάλει ακόμα περισσότερο ήχο. Ο οπλισμός δεν αλλάζει ιδιαίτερα. Μέσα δηλαδή ο οπλισμός παραμένει ο ίδιος. Με τη μόνη διαφορά ότι εδώ αρχίζουν λίγο και βγάζουν την κιθάρα, βγάζουν τη δύναμη ανοίγοντας πιο πολύ το ηχείο. Γιατί στα άλλα όργανα η ροζέτα είναι λίγο πιο στενή και φυσικά εμποδίζει το να βγει ο ήχος παρά έξω. Αυτό το όργανο είναι ένα παλιό όργανο, είναι καινούργιο? Αυτό είναι ένα παλιό όργανο. Αυτό είναι ένα όργανο το οποίο είναι φτιαγμένο στις αρχές του 1900. Πώς το βρήκες, αγαπητέ Αλέξανδρε? Αυτό θα σου πω. Κοίταξε.
Εγώ έχω μια ενασχόληση με τα καπί. Δηλαδή, τι εννοώ με τα καπί. Πηγαίνω και τους κάνω τα πρωινά χοροδία. Δηλαδή, λένε τραγουδάκια, λέμε τραγουδάκια, με σκοπό όχι το να παρουσιάσουμε μια χοροδία, ξέρεις, να πούμε ότι είμαστε τάδε, με σκοπό ότι πρέπει να έρχεται κάθε ηλικιωμένος, είτε είναι φάλτσος είτε δεν είναι, για να μπορεί να περνάει την ώρα του ευχάριστα, να μπορεί να κοινωνικοποιείται, να μπορεί να έρχεται σε επαφή με τους φίλους του, δηλαδή να μην αισθάνονται μόνοι τους. Και έτσι λοιπόν πήγαινα εκεί και είχα μια χοροδία. Εκεί ξαφνικά είδα μια κυρία που έπαιζε μια κιθάρα. Και τη λέω, συγγνώμη, τη λέω, παίζετε κιθάρα και αυτά. Ναι, μου λέει, λέω, μήπως έχετε καμιά παλιά κιθάρα. Γιατί ξέρεις, μου είχε μπει τότε το μικρόβιο όταν έψαχνα να πάρω μια τέτοια κιθάρα. Τη λέω, μήπως, λέω, έχετε καμιά. Μου λέει, ο παππούς μου είχε μία. Δηλαδή, σκέψω ότι αυτή η γυναίκα ήταν, σου μιλάω τώρα πριν 7-8 χρόνια, ήταν γύρω στα 80. Και μου λέει, ο παππούς μου είχε αγοράσει μία. Οπότε φαντάζομαι και από ό,τι μου είχε πει και αυτή, ότι περίπου αυτή η κιθάρα είναι γύρω στο 1900 φτιαγμένη. Και έτσι λοιπόν έπεσε στα χέρια μου. Ένα μικρό λαχείο λοιπόν. Δεν ήταν σε αυτή την κατάσταση, έτσι, την οποία την επισκέβασα, ήταν χαλασμένα εδώ όλα τα πλαϊνά, το μπράτσο της είχε πάρει, εδώ είχε κάτι βίδες. Να κάνω διαφορετικά την ερώτηση. Μπορεί κάποιος να προμηθευτεί ένα τέτοιο όργανο? Υπάρχουν, ναι, υπάρχουν. Μάλιστα βγάζουν και οι Άρια, οι κιθάρες, βγάζουν μοντέλο ρομαντικής περίοδου, το οποίο είναι κάπου σχετικά φθηνό, έρχεται γύρω στα 500 ευρώ. Αν θες να πάρεις μια κιθάρα που είναι της εποχής, γιατί υπάρχουν ακόμα κιθάρες της εποχής, κυμάνονται γύρω στα 2 με 3 χιλιάρικα. Υπάρχουν όμως και κατασκευαστές. Και παίζεται και αυτή με η μάντα. Βλέπω ότι έχει μάντα. Ναι, και αυτή με η μάντα. Παίζονταν όρθια μήπως? Όρθια και με η μάντα. Πάντα αυτά τα όργανα. Δηλαδή, όπως και όλα τα υπόλοιπα που σου έδειξα, όλα παίζονται και όρθια και με η μάντα. Και ιδίως το λαούτο, οπωσδήποτε με η μάντα, γιατί έχει το σκάφος πίσω που δεν σε βολεύει να το κρατάς. Αλλά και αυτές εδώ οι κιθάρες το ίδιο τις χρησιμοποιούσαν και παίζανε και όρθιοι. Από εδώ και πέρα βέβαια έχουμε και τις συνοδείες των φωνών, έχουμε και όλα αυτά που όπως την κιθάρα όπως την ξέραμε. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν οι μεγάλοι δάσκαλοι, ο Σόρ, ο Τζουλιάνι, ο Αγουάδο, παίζανε με τέτοια όργανα. Για συνέχιση, για προχωράμε προς τα... Οπότε μετά έρχεται το μοντέλο Τόρες της κιθάρας, το οποίο είναι αυτό που ξέρουμε εμείς. Και ο Τάρεγκα ήταν ο πρώτος που άλλαξε όλη τη θέση του χεριού, γιατί συνεχίζαν να παίζουν με το πλάι. Δηλαδή οι κιθαριστές τότε εκείνη την εποχή συνεχίζαν να παίζουν με το πλάι. Δεν παίζανε όπως έφερε ο Τάρεγκα το χέρι έτσι. Ο οποίος βέβαια να σημειωθεί ότι ο Τάρεγκα έπαιζε και αυτός χωρίς νύχια. Τώρα είναι αξιοσημείωτο πώς έπαιζε τρέμολο. Αυτό βέβαια έχει γράψει τρέμολο, είναι αξιοσημείωτο. Απλώς είχαν σκληρύνει πάρα πολύ, λέει, από ό,τι είχα διαβάσει, ότι είχαν σκληρύνει πάρα πολύ τα δάχτυλά του, οπότε μπορούσε και έπαιζε με αυτόν τον τρόπο. Άλλαξε τελείως όλη τη θέση της κιθάρας και έγινε πια η τεχνική που γνωρίζουμε όλοι και παίζουμε πια σήμερα. Με τον Τάρεγκα και μετά βάλαμε και τα νύχια και διευκολύναμε την κατάσταση και δώσαμε και περισσότερη ένταση στα όργανα. Αυτή είναι ουσιαστικά, μπορώ να πω, ο δρόμος της κιθάρας, η ιστορία της κιθάρας. Ξεκινώντας από την αναγεννησιακή κιθάρα, από τη βιχουέλα και από την μπαρόκ. Το λαούτο, ας πούμε, το παρουσίασα σαν είναι μια άλλη οικογένεια που θα ήθελα να κάνουμε μια άλλη εκπομπή, να σου παρουσιάσω την οικογένεια των λαούτων. Δηλαδή, από το αναγεννησιακό λαούτο, το μπαρόκ λαούτο, το αρχιλαούτο και την θεόρβη. Αυτό είναι μια άλλη εκπομπή. Εγώ λοιπόν αποδέχομαι την πρόσκληση και προτείνω η εκπομπή να γίνει διαζώσεις, να γίνει μια μαγνητοσκόπηση, έτσι ώστε να φέρουμε καλά μικρόφωνα για να ακουστεί πολύ καλά ο ήχος των οργάνων. Και ας τα περάσουμε περιεκτικά, να παίξουμε και ένα κομμάτι από κάθε όργανο, έτσι ώστε να ακουστεί ο ήχος. Πολύ ευχαρίστως, πολύ ευχαρίστως. Διότι καταλαβαίνουν οι φίλοι μας ότι η περιεκτικότητα έτσι, των αναφορών σου ήταν αναγκαστική, διότι είναι περιορισμένος ο χρόνος και ναι, το είπαμε αυτό, ναι. Οφείλω να απολογηθώ γι' αυτό, δηλαδή αισθάνομαι την ανάγκη να απολογηθώ γιατί γνωρίζοντας πόσο όμορφα, γιατί έχουμε βρεθεί
και διαζώσεις, Ναι, εμείς και τα έχουμε συζητήσει στην πρώτη μας σωστά. γνωριμία, και εκεί γοητεύτηκα από τις γνώσεις, τον τρόπο της εκφοράς των γνώσεών σου και τα λοιπά, τις εκτελέσεις σου, και έτσι άρχισε αυτή η γνωριμία, να πούμε, Αλέξανδρε. Δεν είμαστε πολύ Ναι, καιρό Γιώργο. γνωστοί, αλλά εγώ αισθάνομαι ότι σε ξέρω πάρα πολύ καιρό, γιατί βρήκαμε πάρα πολλά κοινά σημεία να Ακριβώς, ακριβώς, συζητήσουμε. όπως το λες, ακριβώς, ακριβώς. Οπότε αποδέχομαι λοιπόν την πρόσκληση. Ωραία. Αν θέλεις κάτι έτσι ως επίλογο σημερινό, ευχαρίστως να τον πεις, Ε, για να εγώ δώσουμε αυτό, ραντεβού για το μέλλον. ναι, αυτό που θα ήθελα να πω είναι καταρχάς να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την εκπομπή που κάνουμε εδώ και παρουσιάζουμε κάποια άλλα πράγματα. Και για μένα είναι πολύ σπουδαίο αυτό να δείξουμε στον κόσμο της κιθάρας και ιδίως στα νέα παιδιά που ξεκινάνε τώρα και μελετάνε κιθάρα ότι υπάρχει και η ιστορική προσέγγιση της κιθάρας. Δηλαδή από πού ξεκίνησε, να πιάσουν κάποια όργανα, να μπορέσουν να έρθουν σε επαφή με αυτά τα όργανα. Δηλαδή να ξέρουν ότι εγώ παίζω Μπαχ. Ναι, παίζω Μπαχ. Ωραία. Τι ήταν ο Μπαχ, τι έγραψε ο Μπαχ, πώς το έγραψε ο Μπαχ. Να πω ότι παίζω Γκασπάρ Σάνς. Σε ποιο όργανο έπαιζε ο Γκασπάρ Σάνς, ο Ντεβιζέ, σε ποιο όργανο έπαιζε ο Ρομπερ Ντεβιζέ. Δηλαδή να μπορούν να έχουν μια ιστορική προσέγγιση. Ο Θόρο, ο Τζουλιάνι. Και τι ήταν το όργανο που παίζαν. Γιατί ο Σόρο έχει ανοίγματα, ας πούμε, μεγάλα. Γιατί η ταστιέρα δεν ήταν τόσο μεγάλη όσο είναι τώρα. Δηλαδή είναι πολλά πράγματα και γι' αυτό πιστεύω ότι αυτή η εκπομπή βοηθάει πάρα πολύ στα νέα παιδιά να δούνε, να ψάξουν την ιστορία της κιθάρας και θα τους βοηθήσει πάρα πολύ μελλοντικά στην τέχνη τους. Αγαπητοί φίλοι, παρακολουθήσατε έναν κιθαριστή, έναν συνάδελφο, έναν φίλο, ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά το αντικείμενο στο οποίο αναφέρεται, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, αγαπητέ Αλέξανδρε, για την Εγώ παρουσία ευχαριστώ σου. και για την φιλοξενία, ευχαριστώ πολύ. Εις το επανειδήν λοιπόν, είναι Ιστο- υπόσχεση ότι θα βρεθούμε, ελπίζω, λίγο καλύτερα από πλευράς ήχου. Θα το οργανώσουμε. Θα το Καληνύχτα σε οργανώσουμε, θα το σένα, κάνουμε. καληνύχτα και στους αγαπητούς φίλους Καληνύχτα. που Καληνύχτα σε όλους βρέθηκαν μας. μαζί μας. Καληνύχτα, καληνύχτα.